Στις δυτικές ακτές του Θερμαϊκού κόλπου βρίσκεται ένας από τους πιο σημαντικούς υγροτόπους της Ελλάδας, το Εθνικό Πάρκο Δέλτα Αξιού. Ένα μοναδικό μοσαϊκό από θαλάσσια, υφάλμυρα και ποτάμια συστήματα, αλλά και εκτεταμένες καλλιέργειες, όπου ζουν, τρέφονται και αναπαράγονται εκατοντάδες είδη άγριας πανίδας και χλωρίδας. Το Εθνικό Πάρκο, που ξεκινά μόλις 10 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Θεσσαλονίκης και απλώνεται ως την Πιερία, σε μια έκταση 338.000 στρεμμάτων, περιλαμβάνει τη λιμνοθάλασσα Καλοχωρίου, τις εκβολές του Γαλλικού ποταμού, το δέλτα του ποταμού Αξιού, τον ποταμό Λουδία, το δέλτα του Αλιάκμονα, τον υγρότοπο της Νέας Αγαθούπολης και τη λιμνοθάλασσα Αλικής Κίτρους. 350 είδη και υποείδη φυτών έχουν καταγραφεί. 40 είδη θηλαστικών, 18 είδη ερπετών, 9 είδη αμφιβίων και άφθονα ψάρια. Το σημαντικότερο ωστόσο και πιο εντυπωσιακό στοιχείο της πανίδας του πάρκου είναι τα πουλιά. Μέχρι σήμερα έχουν παρατηρηθεί 295 είδη πουλιών, περισσότερα από τα 2 τρίτα των ειδών που έχουν καταγραφεί στην Ελλάδα. Μεταξύ αυτών, πολλά είναι σπάνια και απειλούμενα. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος που η περιοχή κηρύχτηκε προστατευόμενη, ενώ θεωρείται παγκόσμιας ορνηθολογικής σημασίας. Στο Εθνικό Πάρκο συναντάμε αβοκέτες, πετροτουρλίδες και θαλασσοσφυριχτές, πορφυροτσικνιάδες, μικροτσικνιάδες και φοινικόπτερα, παριδάτια πουλιά όπως οι καλαμοκανάδες, οι στριδοφάγοι και τα νεροχελίδωνα, αλλά και γλάρους και γλαρόνια. Οι νησίδες του Αξιού και του Αλιάκμονα είναι τα μοναδικά σημεία αναπαραγωγής στην Ελλάδα του προστατευόμενου λεπτόραμφου γλάρου. Ο Αξιός αποτελεί την κύρια μεταναστευτική οδό στον άξονα βορρά-νότου για πολλά είδη πουλιών, ενώ άλλα επιλέγουν την περιοχή για να ξεχειμονιάσουν. Μεταξύ αυτών η λαγκόνα, ο αργυροτσικνιάς, ο αργυροπελεκάνος, ο στικταετός, πάπιες και κύκνη. Η προστατευόμενη περιοχή Δέλτα Αξιού Λουδία Αλιάκμονα παρέχει και στους ανθρώπους ζωτικής σημασίας υπηρεσίες και αγαθά. Προστατεύει τις κατοικημένες και τις αγροτικές περιοχές από πλημμύρες, ρυθμίζει το κλίμα, προσφέρει το πολύτιμο νερό, προϊόντα για τροφή, αλλά και ευκαιρίες για έρευνα, εκπαίδευση και αναψυχή. Η περιοχή προστατεύεται από τη Σύμβαση Ραμσάρ και ανήκει στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Προστατευόμενων Περιοχών Natura 2000. Το 2009 ανακηρύχθηκε Εθνικό Πάρκο με 4 ζώνες προστασίας. Εδώ υπάρχουν και 4 καταφύγια άγριας ζωής. Το Εθνικό Πάρκο διαθέτει υποδομές για τους επισκέπτες του. Το Παρατηρητήριο Πουλιών Νέας Αγαθούπολης στην Πιερία, το Κέντρο Πληροφόρησης του Εθνικού Πάρκου στη Χαλάστρα, παρατηρητήρια, μονοπάτια και κιόσκια ξεκούρασης για τους επισκέπτες. Σας προσκαλούμε να γνωρίσετε από κοντά ένα από τα σημαντικότερα εθνικά πάρκα της χώρας. Ανακαλύψτε τη μαγεία της φύσης και των υγροτόπων και γίνετε σύμμαχοί μας στην προστασία τους.